Έμαθα πως πάντα έπεσε ρε καημός την Κυριακή στα λιώστα. Στην υγεία σας, παιδιά, να ζήσετε ευτυχισμένοι. Καλό ήσυχο το σπιτικό σας. Ευχαριστούμε για όλα. Για τη συμπαράσταση, τη βοήθεια. Χωρίς εσάς δεν θα τα είχαμε καταφέρει. Ναι, είναι φτωχικό, αλλά είστε όλοι ευπρόσδεκτοι. Πολιτικός Ψηφαλάκης Δημήτριος. Άλλη μία απόδειξη πως η κυβέρνησή μας βοηθάει τα νοικοκυριά. Θα δουλεύαμε καμιά κουβέντα τώρα, ποτάχθηκε. Δεν λέει που δεν έχουμε κανένα όμως λόγο πίσω εδώ πέρα. Πού να μας καταλάβει αυτός, στην περιοχή που μένει, δεν ξέρουν τα φτώχεια. Τι θα έλεγε ο πρόποπος, όλος που βρέθηκε εδώ. Κάποιος γελάτε, μας κοιτάει. Πώς είπατε? Τίποτα. Ότι μας φροντίσετε, λέω. Και το ποταμάκι κλείσατε και το γεφυράκι εδώ πιο κάτω φτιάξατε για να περνάμε το ρέμα. Δεν έχουμε παράπονο, Υπουργέ μου. Όχ, βρέχει. Νοέμβρης είναι, προχερός είναι. Δυνάμωσε. Δεν ήταν να αποκλειστούμε. Τελείωσαν πια αυτά. Τώρα. Ξέρουμε. Όλα έφτιαξαν. Άλλη κυβέρνηση ήταν το 1998. Γιατί τι έγινε τότε? Πλημμύρισε ο τόπος. Φοβερά πράγματα. Να μην ξανάρθουν. Καλά, κοίτα πως δυνάμωσε. Κάτσε να βάλω μια φωνή. Να μας αφήνει τα παιδιά στο σπίτι. Αυτά είναι ικανά. Δεν πρέπει να σπρωθεί. Ανούλα, πάρε το παιδί του στάκι. Πες μέσα, παιδί μου. Ένα σπανιωτάτης εντάσεων και διαρκείας τυφών με επίκεντρο των Σαρονικών έπληξαν από των πρώτων πρωινών ωρών της Κυριακής την περιοχή της πρωτευούσης. Οι κάτοικοι των Αθηνών, του Πειραιώς και των περιχώρων έζησαν μια εφιαλτική νύχτα κατά την οποία εμένοντο κυριολεκτικώς όλα τα στοιχεία της φύσεως. Το στερέωμα κατηβγάζεται από τα σελεπαλήλους αστραπάς και τους κεραυνούς. Ενώ ταυτοχρόνως πρωτοφανούς μεγέθους χάλαζα και καταπληκτική συνεχής νεροποντή μετέβαλαν τα λεωφόρους στους ποταμούς και τα οδούς εις ορμητικά ρεύματα, προ της μανίας των οποίων τίποτε δεν ήταν δυνατό να αντισταθεί. Οι περιοχές οι οποίες επλήγησαν περισσότερο από τη θεομηνία ήταν οι Τζιτζιφιές, η Καλιθέα, το Περιστέρι, το Μπουρνάζι, τα Νέα Λιώσια, τα Κάτω Πατήσια και το Μενίδη, όπου το ύψος των υδάτων είχε υπερβεί το 1,5 μέτρων. Κύριε Υπουργέ, η νεοεκλεγήσα κυβέρνησή σας τι έχει να πει για όλα αυτά? Λοιπόν, από τις 3 πρωινής είχε κινητοποιηθεί ολόκληρος κρατικός μηχανισμός. Στις πληγείς περιοχές προσέτρεξαν άμεσα οι αρμόδιοι υπουργοί προκειμένου να λάβουν ενημέρωση για το μέγεθος της καταστροφής και την πρόοδο των επιχειρήσεων διάσωσης. Στις πληγείς περιοχές μετέβη και η Βασίλισσα Φρυδερίκη για την ανακούφιση των πληγέντων και την αντιμετώπιση των καταστροφών. Οι αρχές μοίρασαν κληροσκεπάσματα και μερίδες φαγητού στους πληγέντες. Επίσης, πραγματοποιούνται και διάφορα άλλα έργα για την εκένωση των υδάτων που πλημμύριζαν τους δρόμους. Η ίδια κυβέρνηση εδώ και 5 χρόνια έχει αφήσει την πόλη έρμη στο έλεος των φυσικών στοιχείων, χωρίς έργα υποδομής. Τι έχει να πει γι' αυτό? Βλέπαμε τα παιδιά μας να πνίγονται μπροστά στα μάτια μας και δεν μπορούσαμε να τα βοηθήσουμε. Κάθε βράδυ έρχεται στο μυαλό μου μια στιγμή να είμαι κρεμασμένη σε ένα δέντρο και να βλέπω τα παιδιά μου να πνίγονται, χωρίς να μπορώ να κάνω κάτι. Οι κόποι μιας ζωής πήγαν χαμένοι. Έπιπλα, ρούχα, τα πήρε το ποτάμι. Εμείς όμως ζήσαμε. Οι πνιγμένοι, θυμάμαι τα πτώματα τα παρασέρνει το ρέμα από τα λιώσια μέχρι το Φάληρο, τον Κηφισό. Εμείς ήμασταν πιο τυχαίροι. Ανεβήκαμε στις κορφές των σπιτιών μας και βοηθούσαμε οποιοδήποτε αναζητούσε καταφύγιο. Τους δίναμε κάτι λίγα ρούχα, λίγο φαγητό. Τι να το κάνεις? Το μαχαίρι θα φτάσει μέχρι το κόκαλο. Θα αποδοθούν ευθύνες. Έτσι μας λέγατε και πριν. Ποιος θα μας βοηθήσει? Εδώ δεν ήταν που έγινε η πλημμύρα, στο σχολείο μας απ' έξω. Και κοίτα πόσο ήσυχα είναι όλα. Ποιος το φαντάζεται ότι εδώ πνίγηκαν άνθρωποι, καταστράφηκαν σπίτια και όνειρα? Παιδιά, η ζωή συνεχίζεται και η ελπίδα πάντα υπάρχει ότι δεν θα ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Είστε σίγουροι? Μα δεν μας έχουν διαβεβαιώσει ότι οι κριτικοί μηχανισμοί είναι έτοιμοι. Και τους πιστεύεις? Δεν θέλω να φοβάμαι. Το ελπίζω. Στα χέρια μας είναι να εξασφαλίσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Εννοεί στα δικά μας.